Γεια σας, Σπύρος Βλάτς εδώ και σήμερα άλλο ένα βιντεάκι. Λοιπόν, θα παίξουμε λίγο Hunger Games. Θα παίξουμε 2 Hunger Games. Αν νικήσουμε θα είναι μια χαρά. Και το άλλο Hunger Game, το άλλο θα είναι Hunger Game ακριβώς. Το άλλο θα είναι Skywars. Εντάξει, Skywars θα παίξουμε 3-4-5 φορές. Και έβγαλα και αγκάριο άμα έχετε προσέξει. Το πρώτο μου record ήταν fail με το broadcast, γιατί μπερδεύτηκα και νόμιζα ότι βγάζω Minecraft και έβγαλα άλλο. Δεν πειράζει, αλλά είχα βάλει βλακεία τίτλο και από τώρα αρχίζω να ονομάζω στα αγγλικά τίτλους για να με βλέπουν όταν κάνουν αναζήτηση. Why not? 2 ωραία για να κάνουμε ένα spec. Αλλά πού είναι? Είναι αόρατος. Πίσω σου πρέ. Καλά. Γιατί δεν γυρνάει? Νομίζω έχω lag. Γιώργο, ναι ρε. Κάνω ρεκ. Πάμε. Λοιπόν, για να δούμε. Είναι μέσα ο Γιώργος. Γιώργο. Μπλουτζα. Ultimate TV, ωραίο όνομα. Μίτσι, καλά. Πάμε. Άμα φύγω θα λουτάρω αυτά τα 2 της ενάμα. Αυτό δεν είναι. Για να πάμε έτσι, γρήγορα. Λαπ. Και σιγά σιγά. Όχι. Ήταν... Καλά παιδιά, έχω και lag, αυτό σημαίνει ότι θα χάσουμε. Αλλά το κακό είναι ότι δεν σου κάνει το hell. Ωραία. Φύγε. Πεθάναμε. Λοιπόν, πάμε. Αλβάριαν. Ωραία, αυτή η πίστα έχει κάτω chest. Θα δείτε, θα δούμε αν προλάβω ή όχι. Θα πάω σε αυτά εδώ τα chest. Δεν είναι κανείς. Γρήγορα. Diamond παντελόνι. Κάτι να χτυπάω ρε φίλε. Invisibility και protect. Πάμε με invisibility κάτω. Κοιτάξτε. Πάμε. Να, εδώ ήθελα να έρθω. Πάμε να φύγουμε. Μπορεί να ακούτε μουσική από μέσα, αλλά είναι η μάνα μου και την ξέχασα ανοιχτή γιατί και μόλις έφυγε. Δεν μπορώ να το διακινδυνεύσω να φύγω, να την κλείσω, αλλά πάμε. Να την κλείσουμε. Να παίξουμε. Αυτό σίγουρα που λούταρε όλα τα κάτω chest είναι τούμπανο. Μια φορά τα είχα λούταρει όλα και νίκησα. Έλα. Ας πάρουμε το fishing rod. Chest που έχει. Κάνουμε. Φάγαμε damage. Όχι. Ωραία, armor 2, 3, 4. Το μόνο θα βάλουμε. Και ένα καλύτερο sword. Ας πάμε το enable και συνεχίσουμε.
Ωραία, ωραία. Θα παίζω και άλλα διάφορα random games, αλλά να μου λέτε και εσείς στα σχόλια. Τώρα έτσι. Πάμε μέσα. Όχι, δεν θα πάμε μέσα. Μπορούσαμε να πάμε και μέσα, αλλά θα έρθουμε πρώτα εδώ. Το οποίο εδώ έχει το απόλυτο τίποτα. Να σε κυνηγάει κάποιος και να πεις ωραία, κάτσε ανέβω εδώ. Εγώ έχω κάνει πολλές τρολιές σε αυτό, σε Kit PvP. Όχι Kit PvP, μπερδεύτηκα. Δεν θυμάμαι πού, αλλά δεν θέλετε να παίζετε μαζί μου σε διάφορα πράγματα. Πού ήταν? Α, hide and seek. Το hide and seek δεν μου αρέσει καθόλου, αλλά μπήκα με τον φίλο μου, τον οποίο σήμερα τσακώθηκα και δεν θα το αφήσω έτσι μέχρι να βρω το δίκιο μου. Πάμε. Έλα. Chest. Έλα ένα chest. Εδώ σίγουρα θα έχει. Ή το έχουν λουτάρει. Όχι δεν. Εντάξει, να το λούταραν με τίποτα. Ωραία GG. 2, 3, 4, 5. Ας βάλουμε και αυτό. Και εσύ είχαμε και ένα καλύτερο sword. Ένα καλύτερο sword. Best. No. Πάμε απέναντι. Όπως βλέπετε. GG. Σπάρω. Και στο βάλω αυτό εδώ. Έχω στο hotbar πράγματα τα οποία δεν τα χρειάζομαι. Όλα. Κάποια εντάξει. Τα golden apple τα χρειάζομαι. Τα golden apple. Εδώ πέρα, ωραία. Και have fun. Και 20 arrows. Have fun είναι, ναι. Δεν ήταν ένα πιο δυνατό power, θα ήταν πολύ lol. Να είχες για παράδειγμα power 6. Όταν... Και trap να είναι, ξεφεύγω, έχω enderpearl. Όχι, είναι trap. Να πάει ένας φουλντάγια μου φαντάζομαι. Να μην... Έλα ρε φίλε. Εδώ, για να έρθουμε και εδώ. Ψάχνουμε καλά τα μέρη. Έλα, ένα καλό chest. Έλα ρε φίλε. Ένα καλύτερο sword. Πριν αρχίσει deathmatch. Ωραία, GG αυτό. Golden sword. Με τίποτα, δεν ξέρω το golden sword. Ωραίο, σαρδάμ. Το golden sword νομίζω ότι είναι πολύ, μα πάρα πολύ χειρότερο από το wooden, αλλά χωρίς πλάκα. Η golden pickaxe σπάει ακόμα πιο γρήγορα και από την diamond. Ναι, αλήθεια, σπάει πιο γρήγορα και από την diamond. Να το ξέρετε. Θα παίξουμε κι άλλα game mode, Kit PvP και διάφορα άλλα. Αλλά εντάξει, είμαστε ακόμα καινούργιοι στο κανάλι και αυτό σημαίνει ότι θα αργήσουμε λίγο να τα κάνουμε. Εντάξει, κιόλας δεν ξετρελαίνομαι για Kit PvP.
Σχεδόν δεν μου αρέσει καθόλου το PvP. Αλλά εντάξει. Έχω πάρει έχω πάρει... έχω γελά. I'm dead. Κοίταξτε lag. Έλα τώρα, έχω lag. Έλα τώρα, αυτό το lag. Χθες μέσα έχω πολύ lag, δεν πειράζει, πάμε slash hub. Μην με κάνει να κάνω login μες στο βίντεο, έλα τώρα. Ωραία, ευτυχώς. Πάμε Skywars. Skywars πιστεύω δεν έχει πάρα πολύ lag, δεν ξέρω γιατί. Πάμε Volcano. Ήθελατε να μου πεις τα... Στην την πίστα... Δεν μου αρέσουν πάρα πολύ τα chest. Νομίζω ότι είναι νούμπικα. Εντάξει, ειδικά τα μεσαία. Τα μεσαία κανονικά είναι αρκετά νούμπικα. Είναι αρκετά νούμπικα. Τι έχουμε? Nothing. Πλακία. Ένα chest. Αλλά τι ένα chest? 2, 3, 4, 5. Πάμε να φάμε αυτόν. Άμα είναι επειδή είμαστε γιόλο τύποι. Ωραία. Καλά, οπότε τώρα πάμε μέσα, έλα Παναγία μου. Λέω όχι πάλι σε λάβα. Τι? Θα έχει λουτάρει αυτός, έχει λουτάρει. Τον έβαλα φόκο. Φύγε! Πέχανα. Όχι ρε φίλε, έλα ρε φίλε. Δεν πειράζει. Μπλουράξι. Θέλω να δω λίγο πόσο η ώρα κάνω record. Ναι, 13 λεπτά. Μια χαρά record. Νομίζω ότι άρχισα να μιλώ λίγο πιο δυνατά. Και αυτό είναι καλό, επειδή η αυτοπεποίθησή μου λίγο... Δεν είμαι και πολύ ντροπαλός, αλλά... Είμαστε και λίγο στο parkour εμείς. Γι' αυτό... Καλά αρχίσαμε. Desert. Eremos. Foxy, για να δούμε. Team I do record. Ποιος είπε το hello? Έλα τώρα. Κάποιοι λένε κατάλληλα πράγματα στο chat. Κάποιοι λένε ακατάλληλα πραγματάκια στο chat. Άντε. Μην λέτε κατάλληλα πράγματα μπροστά στα παιδάκια.
Λες κι εγώ δεν είμαι. Χαλά. Ναι, ήρθε. Γιόλο, πρέ, γιόλο. Αυτός μου ήρθε. Νομίζω δεν πήγε καν να πάρει το κάτω chest. Γιατί κουβάλαγε πολύ νουμπιά. Α, τι με νοιάζει, full diamond είμαι. Τουλάχιστον το πήρε το γωνιακό. Γιόλο. Τι έγινε? Άντε γεια. Αγιά μου δική. Επόμενος στόχος. Είσαι εσύ. Λέγε. Αν δεν σε έχω είσαι hacker. Είσαι hacker. GG. Ωραία, μια χαρά έπαιξε. Πάμε. Όχι! Έλα ρε φίλε τώρα, έλα! Πάμε εδώ. Λοιπόν, αν ξεπεράσει τα 18. Τελευταίο θα αναστώ και μετά. Bye bye. Για να... Τώρα θα σκοτώσουμε τον Εφε. Αυτός, ωραία. Έτσι, φιλάρα μου. Ώρα για revenge. Revenge για τον φίλο μας. Πάμε. Hacker Natural που είχαμε διαβάσει. Λοιπόν, σκέφτομαι να κάνω ένα room tour όταν το δωμάτιο μου είναι καλό, γιατί τώρα είναι, να μην πω. Αλλά όχι ακόμα, είναι πάρα πολύ νωρίς για room tour. Εδώ ακόμα έχουμε πόσους subscribers, 2-3, ούτε. Και θα κάνουμε room tour, πλάκα κάνεις. Πάμε για revenge. Είσαι κάτω. Ουλου. Άντε γεια. Εφέ, την πάτησες. Άντε. Είναι νουμπάκι. Θες να σκοτώσεις το Σπύρο. Το Σπύρο. Πού είσαι ρε? Ναι, κι εγώ αυτό λέω, ναι. Ωραία, ναι. Ωραία, GG παίζεται. Ας πάρουμε όλα τα Ender Pearl. Θυμάμαι πέρσι σε ένα game. Πέρσι ήταν. Εφέ! Λοιπόν, το τελευταίο ήταν αυτό. Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο. Αν σας άρεσε κάντε ένα like, comment. Bye bye.